σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα οργανώσουμε τη τσάντα μου και απλά εδώ που δεν βάζω στη τραπεζαρία. Γιατί απλά έχω πολλά πράγματα και οπότε ναι, διαβάζω στο χρανίο μου. Απλά τώρα τα έφερα στη τραπεζαρία. Οκ. Η τραπεζαρία είναι κάπως έτσι. Εκεί βιβλίο, κασετίνα, κάπως έτσι. Και είναι εκεί πέρα, πάνω από το δάχτυλό μου, δεν είναι δικό μου. Ναι, είναι λίγο σκατά, οπότε θα την οργανώσουμε, να σας δείξω και τη τσάντα. Κοιτάξτε λίγο. Ναι. Φέρνουμε τη τσάντα μου να την αδειάσω. Όχι, σε καθαρίσουμε αυτά που έχουμε πάνω. Πέμπτη. Τετάρτη. Όχι, Τρίτη. Γερμανικά. Ναι, γερμανικά. Ναι. Μετά. Ναι. Τράβη. Να το. Θα βάζουμε εδώ το εδώ. Αυτά ωραία, οκ. Μετά τι έχουμε. Έχουμε γυμναστική, γλώσσα και μαθηματικά. Τα μαθηματικά είναι πιο εδώ, κοντά μας. Αναφέρουμε τη γλώσσα. Εδώ που είναι η στάδια. Και της ορθογραφίας. Ναι. Εδώ. Τετράδια γλώσσας. Το βάζουμε εδώ πάνω. Θα σας πούμε και όχι. Ας πούμε μαθηματικά και τετράδια. Φυσική έχουμε. Φυσική και θρησκευτικά. Ναι, είναι εδώ πέρα. Να, παιδιά μου. Θα σας δείξω που θα φτάσει. Ακούστε, θα σας πω. Ναι. Παιδιά, ναι, αυτά. Φυσική. Ναι. Στο φάκελο αυτό μόνο θα έχουμε, ναι, εντάξει. Βάζουμε πάνω τη φωτοτυπία της γλώσσας. Ναι, κοιτάξτε. Εντάξει, είναι πολλά. Είναι γλώσσα και μαθηματικά τα πράγματα. Γλώσσα και μαθηματικά είναι, ναι, σίγουρα. Αυτό είναι ο φάκελος γλώσσας και μαθηματικών. Εδώ. Τι κασετίνα μου. Τι βγάζουμε. Κοιτάξτε. Χρήματα, μολύβια, στυλόκολλα, τέτοιο, γόμα, ξανώσουμε. Να την κασετίνα. Στην αρχή θα βάλουμε κάτω μολύβια, ξυσμένα, πάντοτε. Στυλό δίπλα, κόλλα πάνω και δίπλα έτσι αυτό, τη γομοξύστρα. Οκ. Βάζουμε λεφτά εδώ. Έχουμε 3,90. Η μάμα μου τα δίνει. Μου έχει δώσει 5. Εντάξει, απλά εδώ. Ναι, κοιτάξτε. Είναι έτσι. Κοίταξτε εδώ. Φάκελος, βιβλία, τετράδια. Δεν είναι κάπως έτσι και η κασετίνα μου. Ναι, οργανώνουμε. Έχουμε βγάλει αυτά, ξυλομπογιές. Εντάξει, εδώ όλοι, ναι. Βέβαια τους κλείνουμε καλά. Οκ, εντάξει, τελειώσαμε. Τις βάζουμε εκεί. Τι άλλο έχω. Να σημειώσουμε αυτές της ιστορίας. Δεν το ξέρω.
Παιδιά, πρέπει να βάλω κάτι στο φάκελο, σίγουρα. Κοιτάξτε. Κάτι που να κοιτάξω. Παιδιά, στη τσάντα μου. Ναι, αυτά έχουμε στο μπροστινό. Αυτά θα πάμε εκεί πέρα. Θα σας δείξω. Και εγώ τις επόμενες 2 εβδομάδες και σε αυτήν γράφουμε μαθηματικά τεστ, γλώσσας, αγγλικά, κοινωνική και πολιτική αγωγή, ιστορία, φυσική, όλα. Μπορεί και γεωγραφία. Το κλείνουμε. Ναι. Πάμε στο πίσω. Ναι. Θα δείτε και κάτω. Αυτό εδώ πάει. Ναι, απλά κάτι βάζω στο φακελό μου. Δεν έχω ξεχάσει. Ναι. Θα προσθέσω κάτι. Ναι. Έχουμε τους διαβήτες, ξυλομπογιές. Ναι. Τα χάρακες. Δεν είναι διαβήτες, εντάξει. Τα βάζουμε μπροστά. Βάζουμε τις ξυλομπογιές. Τους μαρκαδόρους θα μου τους φέρει η αδελφή μου. Ναι, το φτιάξα. Θα φτιάξουμε το άλλο. Φυσικά πρώτα φάκελο. Θα δείτε την καλύτερη του. Και το τράβια. Εγώ θα πούμε τσάντα. Εμείς την έχω δείξει ξανά. Πριν, κοιτάξτε τώρα. Τακτοποιημένα. Κλείνουμε. Εντάξει, αυτά. Και τώρα σας αποχαιρετώ. Κάντε like, εγγραφή και κουδούνο καμπανάκι για περισσότερα τέτοια. Κάνω βίντεο ξανά που φτιάχνω τη τσάντα μου, που σας δείχνει τι έχω μέσα. Ναι, βασικά, ναι, αυτό.